Κοπενχάγη, Νόρεμπρο, Νόρεπορτ, κέντρο. Κάστρο του Ρόζενμπεργκ. Όμορφες εικόνες στην Κοπενχάγη, στο κάστρο του Ρόζενμπεργκ. Σαρούκλες παρκαρισμένες, περιμένουν να φάνε. Η κήπη στο Ρόζενμπεργκ έχει ήλιο, 16 βαθμούς και είναι ό,τι πρέπει για άραγμα, πικνίκ και ξεκούραση. Περιήγηση και βόλτα στους δρόμους της Κοπενχάγης. Εικόνες από το πολύχρωμο λιμάνι του Νίχαου που έχει κατακλειστεί από κόσμο. Ενώ οι βάρκες με κόσμο ετοιμάζονται να αναχωρήσουν για να κάνουν το γύρο των καναλιών. Πανέμορφες εικόνες στην ηλιόλουστη Κοπενχάγη. Τεχνολογικά και αρχιτεκτονικά η Κοπενχάγη ξεχωρίζει για τα κτίρια της και το στυλ της. Πολύ πιο ευρωπαϊκό, πολύ πιο ιδιαίτερο, πολύ πιο προσεγμένο. Ένα σημείο ανάπαυσης και χαλάρωσης σε μια προβλήτα της Κοπενχάγης, όμορφα και γραφικά. Πολλά μέρη για να αράξεις, πεις μια μπύρα, να φας ένα παγωτό, ειδικά τώρα που καλοκαιριάζει και έχει ένα τέτοιο υπέροχο ήλιο. Είναι το Amalienborg Palace, χρονολογείται το 1790 και έχει αποτελέσει σπίτι πολλών δανών βασιλικών από τότε. Κάθε μεσημέρι γίνεται και η αλλαγή φρουράς. Μοιάζει με τη δική μας στο Σύνταγμα. Μαρμάρινος ναός ή αλλιώς ναός του Φρυδερίκου. Θυμίζει το Πάνθεον και τη βασιλική του Αγίου Πέτρου στη Ρώμη. Έχει μια ξεχωριστή αρχιτεκτονική. Έχει το μεγαλύτερο τρούλιο στη Σκανδιναβία, ο οποίος έχει άνοιγμα 31 μέτρα και στηρίζεται σε 12 τεράστιες κολόνες. Είναι από τα πιο φωτογραφημένα σημεία της πόλης. Ο μεγαλύτερος εμπορικός δρόμος στην Ευρώπη με μήκος 1,1 χιλιόμετρα και δεκάδες καταστήματα. Μπορείς να τον διασχίσεις και να αγοράσεις τα πάντα. Ο μεγαλύτερος εμπορικός δρόμος στην Ευρώπη και φυσικά από τις πιο ακριβούς, γιατί η Κοπενχάγη είναι πολύ ακριβή πόλη. Το συντριβάνι του Πέλαργου και στο βάθος το κτίριο Christianasborg. Είναι το κοινοβούλιο της Κοπενχάγης. Το κτίριο του κοινοβουλίου και η κήπη.
Ωραίοι πεζόδρομοι, πλακόστρωτοι στην Κοπενχάγη, πάρα πολύ ωραία σπίτια, αρχιτεκτονική ίδια, ομοιόμορφη. Ένας στρογγυλός πύργος που ανεβαίνεις κυκλικά και φτάνεις στην κορυφή. Θέα της πόλης από ψηλά, εντυπωσιακή πόλη. 350 years ago, it was done by soldiers and unemployed people on command of the king. He wanted a passage for vandet fra havnen til at vælge bygningen af med på varme sommerdage om vinteren, når den skal opvarmes. Særligt system, hvor de kan opsamle kropsvarme fra publikum. They have an advanced system where they can collect the excess heat from 45 kilometers north of Copenhagen. So they could afford to throw Copenhagen this fancy new opera house as a gift. The cannon at Battery 6 that we just passed, the small grey one, he fixed that by commissioning his friend, the sculptor Edvard Eriksen, to make a statue of the Little Mermaid as a gift for Copenhagen. Very noble of him, wasn't it? And of course they asked the beautiful ballerina to pose for the statue. She liked the idea initially, until she realized that they were expecting her to pose in the nude, because mermaids don't wear clothes, do they? She did not like that part of the plan at all. So in the end the sculptor had to play the mermaid. Her name was Ellen Pries. The small pavilions here with the green roofs, they are the royal pavilions. The three old warehouses here on your right hand side, they are a part of Danish history. He was famous for a few different reasons. He was the longest reigning king in history. So he built this new part of Copenhagen, Christianshavn, as a small copy of Amsterdam. Η περιοχή αυτή λέγεται και Μικρή Ολλανδία, Μικρό Άμστερνταμ. Είναι μια αποτύπωση του Άμστερνταμ. And the masts on the bridge are inspired by the ships in the harbor of Reykjavik in Iceland. That's where the artist grew up. Please stay seated under the silver bridge. Thank you. And he needed a lot of beer. Because back in his days, the water in Copenhagen was so contaminated that it was not safe to drink it. Og her der har vi Thorvaldsens Museum. Thorvaldsen var en dansk-islandsk billedhugger, som rejste rundt i hele Europa og lavede statuer, og så samlede han op. In return, you collect trash from the harbor as you're sailing in it, and return the trash together with the kayak. So it's a small environment project. Died in 1875, he was really famous both in Denmark and abroad. And he had one of the biggest funerals we have seen in the history of Copenhagen. So he died in fame and glory. Ένας υδροβιότοπος που έχει δημιουργηθεί από μια στενή λωρίδα γης μέσα στη λίμνη. Ίσως ήταν κάποτε στεριά και πλημμύρισε και τα δέντρα ξεράθηκαν και τώρα είναι γεμάτο πτηνά. Ίσως κορμοράνι, πάπιες. Τα υπέροχα όμορφα μέρη στην Κοπενχάγη συνεχίζονται. Βλέπουμε τις πάπιες που κουρνιάζουνε. Κημητήριο Assistance, όπου φιλοξενούνται οι τάφοι πολλών γνωστών επιφανών Δανών, όπως του Hans Christian Andersen,
του Niels Bohr. Είναι πιο πολύ πάρκο παρά κημητήριο. Οι καταπληκτικές εικόνες και περίεργες κατασκευές από την Κοπενχάγη συνεχίζονται. Καταστάσεις για αλλουόμενους. Εδώ αράζει ο κόσμος και κάνει ηλιοθεραπεία. Και κάποιοι τολμηροί βουτάνε κιόλας. Και απέναντι κι άλλοι. Είναι καταπληκτικό καιρό, καλοκαιριάζει. Είναι υπέροχα. Πανέμορφες γειτονιές, πολύχρωμες, στα σοκάκια της Κοπενχάγης. Είμαι με το ποδήλατο, θέλω να πάω σε ένα προορισμό και συνέχεια σταματάω σε κάθε τετράγωνο για να βγάλω μια φωτογραφία, να τραβήξω ένα πλάνο. Είναι όλα τόσο όμορφα, τόσο αρχιτεκτονικά τέλεια. Δεν βρίσκω ένα ψεγάδι σε αυτή την πόλη. Είναι τέλεια. Δεν ξέρω αν μένεις εδώ πέρα χρόνια, ίσως τη βαρεθείς, αλλά προς το παρόν είναι αψεγάδιαστη. Η περίφημη γοργόνα της Κοπενχάγης. Το σήμα κατατεθέν της πόλης. Και πίσω το λιμάνι. Και πολλά πολεμικά πλοία που είναι πιο πολύ μουσεία πλέον. Είμαι ο Πάρης από την Κοπενχάγη. Αυτό είναι το δεύτερο solo μου ταξίδι. Σήμερα η μέρα έχει ποδήλατο και ακολουθήστε με σε μια υπέροχη διαδρομή στις γέφυρες και στα κανάλια της Κοπενχάγης να δείτε τι υπέροχα πράγματα έχουν φτιάξει αυτοί οι υπέροχοι Σκανδιναβοί. Είναι η γέφυρα του φιλιού. Ήθιστε όσοι συναντιούνται στην κορυφή της γέφυρας να ανταλλάσσουν ένα φιλί, πάντα με τη συνένεση και των δύο. Μια γέφυρα που φτιάχτηκε για να αποτρέπει τα αυτοκίνητα και να ενθαρρύνει μόνο τα ποδήλατα και τους πεζούς. Και καταλήγει σε άλλες γέφυρες και σε ένα πολύ ωραίο street food, όπου θα φάω το σολομό μου, το μαύρο ρύζι και τη σαλάτα. För er säkerhet så ber vi er att hålla gångar. Η γραμμή του τρένου που ενώνει την Κοπενχάγη με το Μάλμε, αφού περάσει κάτω από τη θάλασσα σε ένα τούνελ κάτω από την επιφάνεια της θάλασσας, θα διασχίσει τη γέφυρα, η οποία είναι η μεγαλύτερη στην Ευρώπη. Μάλμε! Μόλις βγήκα έξω από το σιδηροδρομικό σταθμό του Μάλμε και πάω στην πλατεία Stortorget. Όμορφο φαίνεται. Stortorget, η κεντρική πλατεία του Μάλμε.
Μια πλατεία με πολλά κτίρια αναγεννησιακού ρυθμού. Χρονολογείται πίσω στο 1530 και αυτό είναι το άγαλμα του βασιλιά Καρλ Γκούσταφ. Το Μάλμε είναι μια μεγάλη πόλη της Σουηδίας με πολλά πάρκα. Kungsparken, το παλιότερο πάρκο στην καρδιά της πόλης του Μάλμε, έκτασης 8,4 στρεμμάτων, χρονολογείται από το 1872, όταν ο Σουηδός μονάρχης, εμπνευσμένος από αγγλικούς κήπους, από λιμνοθάλασσες και εξωτικά παλιά δέντρα, ήθελε να φτιάξει κάτι παρόμοιο. Ένα πανέμορφο πάρκο στην καρδιά της πόλης. Και αθλητικές δραστηριότητες στο πάρκο, καθώς πηγαίνω προς το κάστρο του Μάλμε. Ένας ωραίος ανεμόμυλος. Ο περιστρεφόμενος πύργος ή αλλιώς The Turning Torso. Και φτάνει ως εκεί πάνω. The Turning Torso ή αλλιώς ο περιστρεφόμενος πύργος. Και τώρα ένας πολύ δυνατός συνδυασμός. Στο βάθος βλέπουμε εξέδρες για βουτιά. Η θάλασσα του Μάλμε. Στο βάθος η γέφυρα του Όρεσουντ που ενώνει το Μάλμε με την Κοπεχάγη. Είναι η μεγαλύτερη γέφυρα στην Ευρώπη, που ταυτόχρονα ο δρόμος πάει και υποθαλάσσια, κάτω από τη θάλασσα δηλαδή, και πάνω από τη θάλασσα. Και τέλος ο Turning Torso ή αλλιώς περιστρεφόμενος πύργος. Είναι πελώριος, είναι επιβλητικός και ένα αρχιτεκτονικό αριστούργημα. Και φυσικά ένα όμορφο πάρκο στο Μάλμε, μια ανοιξιάτικη ηλιόλουστη μέρα. Μια υπέροχη ηλιόλουστη ανοιξιάτικη μέρα, πρώτη τελευταία του Μαΐου. Η Δημοτική Βιβλιοθήκη του Μάλμε, σε ένα όμορφο κτίριο, κλασικά. Επόμενη στάση, Γκέτεμποργκ, η δεύτερη μεγαλύτερη πόλη της Σουηδίας, με αυτό το τρένο που μόλις έρχεται. Γκέτεμποργκ, πρώτες εικόνες έξω από το σιδηροδρομικό σταθμό. Σύγχρονη πόλη, όπως όλες οι άλλες σουηδικές. Άλλη μια ωραία όμορφη πόλη, σκανδιναβική, με τα κανάλια της.
τα ιδιαίτερα κτίρια της, φαργοί δρόμοι, καθαριότητα παντού και υπέροχος καιρός. Είμαι 1/4 στο Γκέτεμποργκ και έχω βγάλει στην κάμερα ήδη 3-4 φορές. Δεν τις χορταίνω αυτές τις σουηδικές πόλεις. Τραντ, Γκάρντ, Σφορένιγκεν. Ένα κεντρικό πάρκο στην πόλη του Γκέτεμποργκ, στην καρδιά του Γκέτεμποργκ. Ένα μικρό πάρκο λοιπόν στην καρδιά του Γκέτεμποργκ που δεν στερείται ομορφιάς, πρασίνου και ζωής. Μόνο όμορφα κτίρια, άπλα, μεγάλα πεζοδρόμια, άνετοι δρόμοι και πολύ πράσινο. Κτίρια, εγκαταστάσεις, πόλεις που δεν χορταίνεις να περπατάς και να τις θαυμάζεις. Συνεχίζονται τα όμορφα κτίρια μέσα στο πράσινο, μέσα στα πάρκα. Αυτές είναι οι πανεπιστημιακές εγκαταστάσεις του Γκέτεμποργκ πάνω σε ένα λόφο. Χάγκα είναι ο ωραιότερος και γραφικότερος δρόμος με μαγαζιά και καφέ στο Γκέτεμποργκ. Υπέροχες γειτονιές με πολύχρωμα σπίτια, με ιδιαίτερη αρχιτεκτονική. Την κλασική σκανδιναβική αρχιτεκτονική με τα πολύχρωμα σπίτια. Καταπληκτική αρχιτεκτονική, χρώμα, η συμμετρία, ξύλο, έμπνευση, δημιουργία. Χαίρεσαι να ζεις αυτής της πόλης. Slotskogen, το μεγαλύτερο πάρκο στο Γκέτεμποργκ και το πιο παλιό. Το υπέροχο πάρκο απλώνεται μπροστά μας. Οι Σουηδοί αράζουνε, απολαμβάνουν τον ήλιο, τον υπέροχο ήλιο. Έχει απίστευτες μέρες. Τέλη Μαΐου στη Σκανδιναβία. Ούτε στις νότιες χώρες, ούτε στην Ελλάδα δεν έχει τέτοιο καιρό. Απίστευτο. Η μετάβαση από την άνοιξη στο καλοκαίρι. Ο πιο γλυκός καιρός. Η γέφυρα που ενώνει το πάρκο Slotskogen με τους βοτανικούς κήπους απέναντι. Υπάρχουν πανέμορφοι βοτανικοί κήποι και εδώ στο Γκέτεμποργκ. Η θέα από τη γέφυρα, δρόμος και κάποιες κατοικίες στα περίχωρα του Γκέτεμποργκ. Όλα απλωμένα μέσα στο πράσινο και τέλεια κτισμένα. Είμαι μέσα στους βοτανικούς κήπους και βλέπουμε διάφορες καλλιέργειες, διάφορα φυτά. Υπάρχει μεγάλη ποικιλία σε φυτά, δεν τα ξέρω. Βοτανική κήπη Γκέτεμποργκ, απόλυτη ηρεμία και ομορφιά. Ροδόδεντρα. Υπέροχα χρώματα, πράσινο, γαλήνη, ένα φεγγάρι να αγνοφαίνεται, μια ραψοδία πρασίνου.